Μια ομάδα με νέα άφθαρτα στελέχη, άξιους αυτοδιοικητικούς που έχουν διοικήσει την πόλη. Μια ομάδα η οποία είναι στο πλευρό μου και θα αγωνιστούμε μαζί όλες αυτές τις μέρες πριν και μετά τις εκλογές. Είμαστε μια ομάδα η οποία έχουμε έτοιμο πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα το οποίο, τονίζω, έχει εκπονηθεί από μεγαρύτες τεχνοκράτες. Και το τονίζω, μεγαρύτες συμπολίτες τεχνοκράτες. Μέγαρα Νέα Πέραμο, Σκηνέτα θα είναι πόλεις οι οποίες θα ζούμε με ποιότητα ζωής. Τα άτομα με ειδικές ανάγκες θα αντιμετωπίζονται ισότιμα με εμάς. Πόλεις στις οποίες θα υπάρχει πολεοδομικός σχεδιασμός, ο οποίος θα φέρει επενδύσεις. Θα είναι πόλεις με εξωστρέφεια. Θα είναι πόλεις με brand name και ταυτότητα. Όλοι θα είμαστε μόνο αντίπαλοι, αλλά όχι εχθροί. Δεν θα είμαστε εχθροί με τους αντιπάλους μας. Είμαστε όλοι για το καλό αυτής της πόλης στην ίδια συνισταμένη. Όλοι αυτοί είναι οι συνεργάτες μου. Αυτή είναι η ομάδα της νίκης. Αυτοί είναι οι άξιοι αγωνιστές που μαζί τους και προεκλογικά αλλά και μετεκλογικά θα σηκώσουμε το βάρος της αλλαγής αυτού του τόπου. Θέλω να είμαστε οι πρώτοι στις καρδιές σας. Με μια σχέση αληθινή, μια σχέση διαφάνειας, μια σχέση ειλικρίνειας. Μακριά από μυσαλλοδοξία, μακριά από πάθη, μακριά από τρικλοποδιές προεκλογικού τύπου. Είμαστε εδώ για να διατρανώσουμε το μήνυμά μας. Εμείς αγαπάμε τον τόπο, αγαπάμε τους συνανθρώπους μας και θα παλέψουμε από την επόμενη μέρα της διοίκησης να υπάρχει το χαμόγελο στα χείλη του κάθε συμπολίτη μας, της κάθε συμπολίτης σας.